Λίγο πριν έναρξη του αγώνα, μίλησα με τον Γιώργο Δόνη. Λέει, είναι πολύ σημαντικό αυτό το παιχνίδι, είπε ο ίδιος. Θεώρησε ντεζαβαντάζ ότι η ομάδα του παίζει στο Πανθεσσαλικό. Και μου είπε επιλέξει ότι η Blackburn είναι μια ομάδα πάρα πολύ καλή από τη μέση και μπροστά. Πίσω έχει αδυναμίες όπως έχουν αρκετές εγγλέζικες ομάδες. Έβγαλε βέβαια έξω τις μεγάλες ομάδες, τη Chelsea, τη Manchester και την Arsenal και τη Liverpool βέβαια. Αλλά είπε ότι ένα καλό σκορ θα ήταν νίκη με ένα 0, ένα πολύ καλό σκορ που θα επέτρεπε στη Λάρισα να είχε κάποιες ελπίδες για πρόκριση. Πάντως είπε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και ότι η Blackburn είναι μια πάρα πολύ στρωμένη ομάδα. Και είναι μια μεγάλη ευκαιρία για να δοκιμάσουν και οι τρεις προπονητές τα νέα τους συστήματα, τα νέα τους πρόσωπα. Και απλά να θυμίσουμε κάτι που δεν είπαμε στην αρχή, ή δεν θυμάμαι αν το είπες εσύ, Γιάννη, ότι στην ΑΕΛ σήμερα είναι και ένας πρώην παίκτης. Για να δούμε τη φάση εδώ με την ευκαιρία να χάνεται από τον Κλέιτον. Ο Κλέιτον καθυστερεί να βρει την επιλογή του τη σωστή. Το σούτι κόντρα για να πέσει ο Φερνάντες να μπλοκάρει. Σε μια φάση όπου ανέβηκε πολύ ο Λαμπρόπουλος, έκανε όλη την κούρσα, τον βλέπετε εδώ, τον νεαρό. Άλλαξε με τον Κλέιτον, αυτός κρατήθηκε καλυπτόμενος από την άμυνα του ΠΑΟΚ και πήρε την πάσα του Βραζιλιάνου, αλλά το τελείωμα δεν ήταν καλό, κόντραρε και ο Φερνάντες μπλόκαρε. Και να δούμε πώς θα σουτάρει τώρα, αν θα είναι ο Γκονζάλης ή ο Βαγγελής, γιατί είναι και αυτός δίπλα του. Πριν ο Βαγγελής έκανε την προσπάθεια να σκάψει την μπάλα. Σουτάρει τώρα ο Ισπανός, out. Τους στέλνουμε όταν δεν τους έχουμε, τους βρίσκουμε όταν τους βλέπουμε. Δεν γίνεται έτσι όμως. Κάτι πρέπει να αλλάξει και εδώ. Για να δούμε τον Κόσλε εδώ. Είναι επικίνδυνος. Προβολή από το Μελί στα πόδια του. Ήταν αυτή που τον σταμάτησε την τελευταία στιγμή. Να το εδώ. Ένας ακόμη κόρνερ για την ΑΕΛ. Κεφαλιά γυρίζει προς την εστία από τον Βεργόνη. Αλλά μακριά. Φερνάντες. Ο Βρίζας πολύ ωραία κατεβάζει για τον Ήλιεφ με το κεφάλι. Ο Γκονζάλες που παίρνει από τον Ήλιεφ. Έχει την μπάλα στα αριστερό. Καλή η σέντρα του και να η κίνηση εξαιρετική. Από τον Λάκη που βγαίνει στο βάθος στο δεύτερο δοκάρι. Έχει σηκώσει τη σημαία του ο βοηθός. Αλλά να αυτή ήταν αν μη τι άλλο. Κοιτάξτε, είναι ελάχιστα μπροστά. Έχει δίκιο ο βοηθός. Δείτε σε σχέση με τη βούλα του πέναλτι το αντιλαμβάνεται κανείς. Εδώ η προβολή από τον Λάκη. Αλλά αν μη τι άλλο δεν πάβει να είναι η καλύτερη επιθετική ενέργεια που καταλήγει κάπου από τον ΠΑΟΚ στο σημερινό μάτς. Και αλλάζει με τον Γκονζάλες που κόβει την μπάλα για τον Βαγγελή. Γερά πόδια ο Βαγγελής. Καλό δυνατό δεξί shoot out.